Ένα νέο ξεκίνημα μπορεί να αποτελέσει την αφετηρία μιας νέας ζωής. Και η σημασία της αρχής, όταν αυτή αφορά σε μια κατάσταση που μοιάζει εδραιωμένη και αμετάβλητη, είναι ιδιαίτερης αξίας. Εκεί που το σκοτάδι γίνεται ξαφνικά φως ή το τέλος μοιάζει καταδικασμένο, όλα αλλάζουν και αρχίζουν πάλι από την αρχή. Στο σπίτι η καθημερινότητα είναι όπως ενός φυσιολογικού ανθρώπου, δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, δεν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση σε σχέση με έναν βλέποντα άνθρωπο. Στην πόλη εμφανώς είναι πιο δύσκολα, η ρημοτομία των πόλεων δεν είναι και η καλύτερη δυνατή. Έχουμε τα προβλήματά μας, αλλά με τα διάφορα βοηθήματα που έχουμε σιγά σιγά τα ξεπερνάμε. Ο Παναγιώτης είναι γενετής τυφλός. Δεν έχει δει ποτέ τα πρόσωπα των αγαπημένων του. Δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει ότι ο ουρανός είναι μπλε, καθώς τα χρώματα τα έχει μόνο ακουστά. Γνωρίζω την έννοια του χρώματος και τι υποδηλώνει αυτό, αλλά δεν γνωρίζω το χρώμα, σαν χρώμα. Δηλαδή ξέρω ότι ο ουρανός π.χ. είναι μπλε, αν είναι καθαρή ημέρα, γνωρίζω τα σύννεφα ότι είναι λευκά σε μια νέφελη μέρα, σε μια μέρα η οποία είναι καθαρή, ενώ όταν είναι να βρέξει, π.χ. τα σύννεφα λένε ότι είναι μαύρα. Εγώ απλά το έχω ακούσει, δεν το γνωρίζω όμως σαν, το χρώμα. Diamond, seduta, brava, giù, terra, terra, brava. Diamond, resta, Η Diamond είναι σκύλος οδηγός και εδώ και λίγους μήνες που έχει μπει στη ζωή του Παναγιώτη, της έχει δώσει άλλο νόημα. Εγώ είδα μια φίλη μου που έχει σκύλο οδηγό. Μου άρεσε πάρα πολύ η άνεση και η ταχύτητα και η ανεξαρτησία που είχε, και έτσι έκανα και εγώ αίτηση στη Σχολή Σκυλών Οδηγών Λάρα. Έκανα την αίτησή μου, συνεκπαιδεύτηκα με την Diamond και την έχω εδώ και 5 μήνες τώρα. Το σκαλοπάτι να κατέβουμε. Ωραία, stop λίγο εδώ. Τώρα λοιπόν θα σας πω εγώ τι θέλω να κάνουμε. Θα πάμε προς τις κυλιόμενες σκάλες του μετρό, εντάξει, και θα κατέβουμε κάτω να κάνουμε ότι πάμε να πάρουμε το μετρό. Πάμε ευθεία λοιπόν. Δίνουμε εντολή για ευθεία. Πάμε. Diamond, avanti, dritta. Brava, Diamond. Αριστερά. Diamond, sini. Ακούμε προς τα που είναι η σκάλα και πάμε προς τα εκεί. Θέλουμε να μας εντοπίσει τη σκάλα. Diamond, σκάλα, vai σκάλα. Παρότι είναι πολύ μικρό το χρονικό διάστημα που έχω την Diamond, ένα πολύ ωραίο συναίσθημα ένιωσα όσον αφορά την αυτονομία μου όταν πήγαινα στοιχείο με το καράβι. Ενώ είχαμε πάει πρώτα στην καμπίνα, μετά βγήκα έξω, πήγα στο μπαρ του καραβιού και γυρίζοντας η Diamond μόνη της μου βρήκε την καμπίνα μου. Μπράβα! Πάμε να κατέβουμε, θέλω να πάμε ολευθεία. Ξαναγύρνα λίγο αριστερά, πάμε ολευθεία, να κατέβουμε, να βρούμε τη σκάλα, να κατέβουμε και να κάνουμε μια μικρή διαδρομή. Πώς νιώθεις? Φοβερά. Ωραία. Εκπληκτικά. Ωραία. Η αίσθηση φαντάζομαι όσο πάει δένει και καλύτερα. Σε κάθε περίπτωση εγώ είμαι ευχαριστημένος, οπότε μπορούμε να πούμε ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Από πάρα πολύ μικρό ένα κουτάβι μπαίνει στην κοινωνικοποίηση και στην βασική υπακοή και μετά έρχεται στα χέρια τα δικά μου του εκπαιδευτή, που θα μπει στο ειδικό σαμάρι, που θα είναι άλλη μια αρχή καινούρια για το σκύλο, και στο τελευταίο στάδιο που είναι η συνεκπαίδευση, που θα ξεκινήσει ουσιαστικά. Εκεί πέρα είναι η αρχή του σκύλου και του τυφλού χειριστή που θα γνωριστούν και θα συνεκπαιδευτούν, ώστε να μπορούν να κυκλοφορούν σαν ομάδα. Σηματοδοτεί σίγουρα μια νέα αρχή, ένα νέο ξεκίνημα και για τους δυο τους. Ο σκύλος οδηγός σου δίνει πολύ μεγάλη ανεξαρτησία, άνεση στην κίνηση, ασφάλεια, νιώθεις προστασία, και αναμφισβήτητα είναι ένα ζώο, είναι μια παρέα. Αναμφισβήτητα το δέσιμο με το σκύλο οδηγό
είναι δεδομένο. Ουσιαστικά με την Diamond είμαστε μια ομάδα. Αν δεν υπήρχε δέσιμο, δεν θα ήμασταν ομάδα, δεν θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε. Μπράβο, Diamond, Ρέστα. Brava Resta, good girl, brava Diamond, ok. Η Diamond μόλις μας έδειξε βασική υπακοή. Αυτό το σκυλί μαθαίνει ότι μέχρι να πάρει την εντολή να ελευθερωθεί θα πρέπει να μείνει στο ίδιο σημείο, ώστε σε κάθε περίπτωση ο τυφλός χειριστής του να είναι εύκολο για αυτόν να εντοπίσει το σκύλο οδηγό του, γιατί μπορεί να χρειαστεί να τον αφήσει έξω από μια τουαλέτα, σε μια καφετέρια, σε ένα εστιατόριο, κάπου που δεν θέλει τέλος πάντων για τον ΑΒ λόγο να τον πάρει μαζί του. Πρέπει να είναι ικανός να βρίσκει το σκύλο του στο ίδιο σημείο που τον άφησε. Και η Diamond εδώ πέρα μας έδειξε πώς το κάνουμε αυτό. Αυτό που βλέπω, μπορώ με μία λέξη να το χαρακτηρίσω μαγικό όλο αυτό που γίνεται. Αυτό το δέσιμο, το πώς ο σκύλος γυρνάει και κοιτάζει τον τυφλό χειριστή, πώς ο σκύλος αυτός αντιλαμβάνεται από την αρχή ότι τη διαφορετικότητα, έτσι, αλλά και τη μοναδικότητα παράλληλα, γιατί όλοι είμαστε μοναδικοί, ενός ανθρώπου καινούριου που θα είναι ο μελλοντικός άνθρωπός του. Στην εκπαίδευση για μένα είναι η απόλυτη έτσι καινούργια αρχή, ακόμα και για μένα τον ίδιο. Γιατί βλέπω έναν άνθρωπο και ένα σκύλο να γίνονται ομάδα, να γίνονται ένα. Η Diamond είναι μια νέα αρχή για μένα, μια αρχή περισσότερων ευκαιριών, μεγαλύτερης άνεσης, μεγαλύτερης αυτονομίας. Είναι τρομακτικό μερικές φορές να βλέπω τον άνθρωπο αυτό πώς αλλάζει η καθημερινότητά του και η ζωή του προς το καλύτερο φυσικά, πώς αισθάνεται μια απέραντη ελευθερία και ανεξαρτησία και πώς βοηθάει τελικά όλο αυτό, αυτόν τον άνθρωπο να γεμίσει ακόμα και την αυτοπεποίθησή του και ένα χαμένο του χαμόγελο.